Καλώς ήρθες, Κωνσταντίνα. Η Κωνσταντίνα Πάκου είναι ειδικευόμενη νευρολόγος και πολύγλωση και σήμερα είναι η καλεσμένη μας για να μιλήσουμε γενικά για τα ωφέλη της πολυγλωσσίας, όχι μόνο γενικά στη ζωή μας την επαγγελματική, αλλά κυρίως στα ωφέλη που μας δίνει για τον εγκέφαλό μας, για τη λειτουργία του εγκεφάλου. Bienvenue, καλώς ήρθες. Γεια σας παιδιά, ονομάζομαι Κωνσταντίνα. Είμαστε μαζί με τη Σεμίνα περίπου 2 χρόνια. Κάνω κι εγώ γαλλικά και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για την πρόσκλησή της να μιλήσουμε σήμερα για την πολυγλωσσία. Και φυσικά σαν νευρολόγος θα σας πω κι εγώ το ωφέλη στον εγκέφαλο. Ελπίζω να τα εξηγήσουμε κατανοητά για όλους. Σας αρέσουν. Ναι. Τέλεια. Λοιπόν, αρχικά να ξεκινήσουμε τι είναι η πολυγλωσσία και γιατί είναι και τόσο επίκαιρη σήμερα. Πολυγλωσσία είναι, ότι λέω λάθος εννοείται, με διορθώνεις και εσύ από επιστημονική άποψη, το να μπορούμε να είμαστε ικανοί να μιλάμε πολλές γλώσσες. Δεν μιλάμε για μια άπτεστη ομιλία, αλλά για κατανόηση, εναλλαγή, πολιτισμική ευαισθησία. Και πλέον η αλήθεια είναι ότι οι άνθρωποι μιλάνε τουλάχιστον δύο γλώσσες, τη μητρική και μία ξένη, και πλέον είναι απαραίτητη σχεδόν και η τρίτη γλώσσα. Λόγω της παγκοσμιοποίησης, λόγω της μετανάστευσης, των μετακινήσεων. Έχουμε πολλές μεικτές οικογένειες στην Ευρώπη. Πολύγλωσση πραγματικότητα είναι πλέον κανόνας για πολλά παιδιά και στην Ελλάδα ακόμα. Και πέρα από αυτό έχουμε και, μαθαίνοντας ξένες γλώσσες δηλαδή, έχουμε γνωστική επίδραση της γλώσσας στον εγκέφαλό μας. Και αυτό σήμερα θα εξετάσουμε, γιατί τα υπόλοιπα λίγο πολύ τα ξέρουμε γιατί μαθαίνουμε μια ξένη γλώσσα. Μμμ. Ναι, λοιπόν, εγώ να πω αρχικά ότι όπως οι περισσότεροι γνωρίζουμε, η γλώσσα είναι κυρίως ο γραπτός λόγος, αυτό που μας ξεχωρίζει κυρίως από τα υπόλοιπα έμβια όντα, όπως γνωρίζουμε. Και αυτό δεν είναι τυχαίο, γιατί ο ανθρώπινος εγκέφαλος είναι φτιαγμένος ουσιαστικά και εξυπηρετεί πάρα πολλές περιοχές, έτσι ώστε να παράξουμε ή να κατανοήσουμε το λόγο. Τώρα, ο λόγος κατά βάση, η παραδοσιακή του μορφή είναι είτε ο γραπτός είτε ο προφορικός. Υπάρχουν βέβαια και τα μη λεκτικά ερεθίσματα, ή μη λεκτικός τρόπος επικοινωνίας όπως ξέρουμε, μέσω της τέχνης, μέσω της γλώσσας του σώματος ας Ναι, πούμε, βέβαια. Ναι. μέσω της μουσικής, της εικόνας. Αρχικά να πούμε ότι για τον παραδοσιακό τρόπο, το γραπτό και το προφορικό λόγο εμπλέκεται κυρίως στο αριστερό ημισφαίριο. Οι δύο βασικές περιοχές που πρέπει εμείς να ξέρουμε είναι το κέντρο του Βέρνικε, που είναι πιο πίσω, λίγο πιο βρεγματικά στην άνω κροταφική έλικα, το οποίο είναι υπεύθυνο για την κατανόηση του λόγου. Και βρίσκεται και πολύ κοντά στο αυτί μας. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Είναι η περιοχή όπου όλα τα λεκτικά ερεθίσματα που παίρνουμε, κυρίως από τον προφορικό λόγο και λίγο πιο πίσω, στην πιο πίσω περιοχή από το γραπτό, αποθηκεύονται και κάνουμε συνειρμούς. Δηλαδή συνδέουμε λογικά και φτιάχνουμε έναν αλγόριθμο για αυτά που ακούμε. Αυτό δηλαδή είναι το πώς αποκωδικοποιούμε μία γλώσσα, πώς την κατανοούμε και με αυτόν τον τρόπο θα καταφέρουμε μετά να τη μεταφέρουμε. Άρα ακούμε πρώτα μία γλώσσα στο κέντρο του Βέρνικε και μετά τη μεταφέρουμε στο κέντρο του λόγου, που είναι η περιοχή του Μπροκά. Η περιοχή του Μπροκά είναι υπεύθυνη για την παραγωγή κυρίως του προφορικού λόγου, και λίγο πιο πάνω έχουμε και για το γραπτό λόγο, άλλη περιοχή ξεχωριστή, όπου αυτές οι περιοχές με τη σειρά τους, με βάση τους συνειρμούς που έχουμε, φτιάχνουν ολοκληρωμένες προτάσεις που βγάζουν νόημα και τις οποίες μετά μεταφέρουμε πιο μπροστά με τοπία στα κέντρα της κίνησης, της παραγωγής του λόγου μέσω του στόματος, πώς θα κινήσουμε τη γλώσσα μας, τα δόντια μας, το λαριγκά μας, τα χέρια μας, πώς θα γράψουμε, και όλο αυτό είναι ένα κύκλωμα. Αυτό είναι στο αριστερό ημισφαίριο. Αντίστοιχα και το δεξί ημισφαίριο έχει έναν πάρα πολύ βασικό ρόλο, που είναι η εξωγλωσσική επικοινωνία. Δηλαδή, με το δεξί ημισφαίριο μπορούμε να κατανοήσουμε την προσωδία κάποιου, δηλαδή το πώς λέει κάτι, τι ύφος έχει, αν μας ειρωνεύεται, αν είναι ευριασμένος, αν είναι χαρούμενος. Μπορούμε επίσης να καταλάβουμε και να αποκωδικοποιήσουμε εκφράσεις του προσώπου μέσω του δεξιού ημισφαιρίου, και συνεχίζουμε λέγοντας ότι το δεξί ημισφαίριο επίσης είναι υπεύθυνο για να κατανοήσουμε μη λογικές προτάσεις που μπορεί να περιέχουν μεταφορές, χιούμορ κτλ. Και όλα αυτά είναι σημαντικά, γιατί σε κάθε ηλικία έχουμε μια ξεχωριστή ενεργοποίηση κάθε περιοχής και αντίστοιχα διαφορετικά ωφέλη.
Ωραία. Παίρνω πάση σε αυτό που είπες, γιατί ακούω πάρα πολύ συχνά «Α, εγώ μεγάλωσα πολύ τώρα, δεν μπορώ να μάθω ξένη γλώσσα, μου είναι δύσκολο», ενώ όταν είσαι μικρός μαθαίνεις πιο εύκολα. Αυτή η φήμη κυκλοφορεί κατά πολύ. Για εξήγησέ μας, ισχύει, δεν ισχύει κάτι τέτοιο? Λοιπόν, δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Ο εγκέφαλος είναι σε θέση να μάθει οποιαδήποτε στιγμή μια νέα γνώση, απλά θα το μάθει σε κάθε ηλικία διαφορετικά, με άλλο τρόπο και διαφορετικά ωφέλη θα έχει αντίστοιχα. Παραδείγματος χάρη, ας πούμε, τα παιδιά. Τα παιδιά είναι μια ηλικιακή ομάδα που υπάρχει φήμη έτσι ότι το καλύτερο είναι να μάθεις μια ξένη γλώσσα όσο πιο μικρός γίνεται. Μμ. Αυτό ουσιαστικά λέγεται γιατί τα παιδιά έχουν την ικανότητα να μαθαίνουν εύκολα, γρήγορα και φυσικά. Και αυτό συμβαίνει γιατί ο εγκέφαλός τους είναι σαν ένα λευκό χαρτί. Δεν έχουν νευρονικές συνδέσεις, δεν έχουν τόσες συνάψεις, δεν έχουν μια καταχωρημένη μητρική γλώσσα ήδη. Και συνεπώς έχουν πολύ μεγαλύτερη νευροπλαστικότητα, όπως λέμε. Δηλαδή την ικανότητα να δημιουργούν συνδέσεις νευρονικές πάρα πολύ πιο εύκολα. Και αυτός είναι και ο λόγος που τα παιδιά μαθαίνουν πολύ πιο φυσικά. Παραδείγματος χάρη, πολλοί λένε ότι τα παιδιά δεν έχουν προφορά όταν μιλάνε, όταν μαθαίνουν νέες γλώσσες. Αυτό έχει μια βάση, αν σκεφτούμε ότι ένας ενήλικας έχει ήδη μια εγκατεστημένη μητρική γλώσσα, συνειρμικά και γλωσσικά, την οποία μιλάει με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Όταν πάνω σε αυτή τη γλώσσα τη μητρική έχετε και κάθετε μια καινούργια γλώσσα, φυσικά και από κάτω προσπαθεί και παλεύει να βγει μητρική. Οπότε γι' αυτό Είναι το πολύ λόγο δύσκολο. ένας Έλληνας, ας πούμε, έχει μια ελληνική προφορά στα αγγλικά. Και γι' αυτό το Μπράβο. λόγο πιο πολύ σημασία έχει στην προφορά η γλώσσα, η μητρική που υπάρχει ήδη από κάτω και αβίαστα, ας πούμε, βγαίνει και μια προφορά στην καινούρια. Ενώ Και τα εδώ να παιδιά... σχολιάσω ότι τα παιδιά όντως δεν ξέρω αν μαθαίνουν πιο γρήγορα ή πιο εύκολα, σίγουρα πιο φυσικά και καλό είναι να τα βάζουμε, αν μπορεί και να μην μαθαίνουν, να μην κάνουν φροντιστήρια ή μαθήματα, να τα βάζουμε να εκτίθενται σε ξένα ακούσματα, ξένες γλώσσες από την πιο μικρή ηλικία που υπάρχει, για να αποκτήσουν απλά τους ήχους. Δηλαδή ένα παιδί που έχει ακούσει γαλλικά, αγγλικά ή οποιαδήποτε ξένη γλώσσα, αργότερα που θα πάει να κάνει φροντιστήρια, θεωρώ ότι θα πάρει καλύτερα θα μπορεί καλύτερα να εκφραστεί με τους ήχους της κάθε γλώσσας. Ναι, ναι, ακριβώς γιατί πάνω του η γλώσσα γράφει καθαρή, δηλαδή δεν υπάρχει από κάτω background. Και επίσης τα παιδιά μαθαίνουν και με άλλους τρόπους, δηλαδή συγκεκριμένα χρησιμοποιούν και τα δύο ημισφαίρια. Ακόμα δεν έχει πλαγιώσει κάποιο από τα δύο ημισφαίρια, το αριστερό ή το δεξί, συνήθως το αριστερό να το επικρατούν, οπότε μαθαίνουν και με εξωλεκτικούς τρόπους, δηλαδή με μη παραδοσιακούς, με την τέχνη, με το παιχνίδι, με το δεξί ημισφαίριο θέλω να πω, με τέτοια ερεθίσματα, τα οποία για αυτό το λόγο έτσι είναι πολύ καλό να εμπλέκονται στις διδακτικές μεθόδους. Ακριβώς, είναι πολύ διαφορετικός ο τρόπος που μαθαίνει ένας ενήλικας με ένα παιδί. Σε ένα παιδί, όσο και να του εξηγείς τους κανόνες, δεν θα κάτσει να τους μάθει. Και δεν το ενδιαφέρει κιόλας, είναι παιδί. Οπότε θα πρέπει να βρεις διαφορετικό τρόπο να του διδάξεις με ξένη γλώσσα σε σχέση με τον ενήλικα, που όπως είπες και εσύ έχει πιο δομημένη σκέψη, χρειάζεται τους κανόνες για να πάρει μπρος. Ακριβώς, αυτό συμβαίνει γιατί, λοιπόν πάμε στον ενήλικα τώρα, ο εγκέφαλος του ενήλικα λειτουργεί τελείως διαφορετικά από ένα παιδί. Αυτό συμβαίνει γιατί πλέον στην ενήλικη ζωή ο εγκέφαλος έχει πλαγιώσει, δηλαδή οι λειτουργίες του λόγου κατά βάση βρίσκονται παραδοσιακά στο αριστερό ημισφαίριο, στις περιοχές που είπαμε, και χρησιμοποιεί πιο πολύ το μετωπιαίο του λοβό και το προκινητικό που είναι υπεύθυνο για την δόμηση και την ανάλυση και τη λογική. Οπότε, καταρχάς έχει άλλα κίνητρα για να μάθει μια γλώσσα, έτσι όχι όπως ένα παιδί. Και Πολύ τα κίνητρά σημαντικό. του είναι για την καριέρα του, για χόμπι, για οτιδήποτε. Και γι' αυτό και είναι πιο προσιλωμένοι και πιο to the point οι ενήλικες. Και γι' αυτό έλεγα πριν, θεωρώ ότι οι ενήλικες δεν μαθαίνουν πιο αργά από τα παιδιά. Ίσως επειδή ξέρουν γιατί το κάνουν, συνήθως τελειώνουν σε 2-3 χρόνια. Ένα παιδί μέχρι να το συντονίσεις θα πάρει πενταετία για να μάθει μια ξένη γλώσσα. Ακριβώς, γιατί ο ενήλικας μαθαίνει με οργάνωση και δομημένη σκέψη. Και γι' αυτό το λόγο βλέπουμε ότι παραδοσιακά, ας πούμε, στα βιβλία των ενηλίκων έχουμε γραμματική, λεξιλόγιο, σύνταξη, γιατί χρησιμοποιεί πιο πολύ μετωπιές περιοχές, που είναι υπεύθυνε για αυτό το λόγο ακριβώς, για τη συντονισμό και την οργάνωση. Και έχει μικρότερη νευροπλαστικότητα από ένα παιδί, αλλά δεν είναι απούσα και γι' αυτό το λόγο πάντα μπορεί να μάθει.
Πάντα σε οποιαδήποτε ηλικία και πραγματικά μου στέλνουν πάρα πολλοί μαθητές μήνυμα. Θέλω να μάθω και γαλλικά, αλλά έχω μεγαλώσει τώρα, δυσκολεύομαι, δεν τα πιάνω εύκολα γιατί έχω μεγαλώσει. Μαθαίνεις διαφορετικά. Αυτό δεν σημαίνει ότι μαθαίνεις πιο εύκολα ή πιο δύσκολα. Άσε που μιλάμε για κάτι που είναι εντελώς φανταστικό σενάριο, γιατί γαλλικά τώρα σου ξεκίνησες. Μπορεί και όταν ήσουν 6, 7, 8 χρονών να τα ξεκινήσεις και ενώ σου ήταν πάλι δύσκολα. Δεν μπορείς να το ξέρεις αυτό. Όπως Μμμ. και να έχει, θεωρώ ότι μια χαρά μπορεί να γίνει η εκμάθηση μιας ξένης γλώσσας και από ενήλικα και πιο συνειδητά, που το θεωρώ πολύ σημαντικό για να έχουμε ένα γρήγορο αποτέλεσμα και επιτυχές. Και σχετικά με την προφορά θέλω να σχολιάσω, γιατί οι ενήλικες κολλάνε πολύ στην προφορά. Ένα παιδί δεν θα κολλήσει τόσο, δεν θα τον νοιάζει και πολύ, η αλήθεια είναι. Ο ενήλικας έχει αυτό το κόμπλεξ με την προφορά, γιατί είμαστε Έλληνες, έχουμε έντονη προφορά οποιαδήποτε ξένη γλώσσα και να μιλήσουμε. Θέλω να σχολιάσω και να πω. Ας το νορμαλοποιήσουμε. Είναι εντελώς μη ρεαλιστικό σε σημείο γελίο να περιμένουμε από τον εαυτό μας να μιλήσουμε σαν ένας native speaker στην ξένη γλώσσα. Κανένας native speaker, κανενός κράτους, δεν θα έχει πρόβλημα αν δεν θα το πω η προφορά σου, θα πω η χρειά της φωνής σου ακούγεται ότι είσαι ξένος. Είναι εντελώς φυσιολογικό. Είναι μη ρεαλιστικό ένας ενήλικας να περιμένει ότι θα ακούγεται exact σαν Γάλλος. Εκτός και αν ξεκίνησε όντως σε πολύ μικρή ηλικία, όπως είπαμε, π.χ. γαλλικά ή οποιαδήποτε ξένη γλώσσα, ώστε έχει πάρει τους ήχους ακριβώς και μπορεί να τους χρησιμοποιήσει. Άρα, ας το νορμαλοποιήσουμε αυτό και πιστεύω ότι θα μας φύγει ένα τεράστιο βάρος σαν ενήλικες χρήστες ξένων γλωσσών. Γιατί δεν μπορεί να γίνει αυτό που έχουμε στο μυαλό μας. Δεν θα μιλήσουμε ποτέ σαν Παριζιάνοι, εφόσον δεν έχουμε μεγαλώσει στο Παρίσι. Και δεν θεωρώ ότι αποτελεί και εμπόδιο στην επικοινωνία. Πραγματικά δεν το πιστεύω αυτό. Εφόσον σεβόμαστε βασικούς κανόνες προφοράς, δεν θα πει κανένας Γάλλος γιατί μιλάς έτσι. Πραγματικά το λέω αυτό, με απόλυτη ειλικρίνεια. Σίγουρα και ίσως βοηθάει έτσι να μιμηθούμε και λίγο τον τρόπο που μαθαίνουν τα παιδιά, δηλαδή να χρησιμοποιήσουμε και τα μη παραδοσιακά μέσα για να μάθουμε μια γλώσσα, τις ταινίες, την τέχνη, τη μουσική κτλ, ώστε να έχουμε και αυτή τη φυσικότητα που αναζητάμε λίγο περισσότερο. Σίγουρα βοηθάει πάρα πολύ η επαφή με οποιοδήποτε τρόπο, δεν το συζητώ, δεν μιλάμε μόνο με μαθήματα, αλλά πρέπει να κρατάμε την επαφή και μόνοι μας. Π.χ. ταινίες, σειρές, όσο μπορούμε να συνομιλούμε με native speakers. Και ότι η γλώσσα δεν είναι αποκλειστικά και μόνο η ήχη, η γραμματική, το λεξιλόγιο. Γλώσσα, μια ξένη γλώσσα την αποκτά σιγά σιγά και μέσα από τον πολιτισμό και μέσα από τις εκφράσεις του προσώπου, τους ήχους. Π.χ. οι Γάλλοι κάνουν αυτό που για μας είναι, λέμε, τη φάση. Είναι πραγματάκια που σιγά σιγά τα αντιλαμβάνεσαι, σίγουρα με το χρόνο. Δεν γίνεται με 1 και 2 χρόνια π.χ. γαλλικό να μπει σε αυτόν τον τρόπο σκέψη. Γιατί στην ουσία αυτό κάνει η γλώσσα σου. Προγραμματίζει ένα νέο τρόπο χρήση του εγκεφάλου, ένα νέο τρόπο να χρησιμοποιείς μια νέα γλώσσα στην ουσία. Έτσι. Προγραμματίζει τον εγκέφαλο. Αν κάνω κάτι λάθος, μου λες, Όχι, όχι, ναι. Όλο σωστά. Οπότε αυτό θέλει το χρόνο του σίγουρα. Ναι. Εκεί ήθελα να καταλήξω ότι μια ξένη γλώσσα δεν είναι πέρα από γραμματικές και λεξιλόγια, είναι και έκφραση, είναι και πολιτισμός, είναι και ιδιοσυγκρασία και αυτά είναι μέσα στη μάθηση και στην πολυγλωσσία. Να πιάσουμε και την τρίτη ηλικία, γιατί πολλοί άνθρωποι και σε τρίτη ηλικία θέλουν να πραγματοποιήσουν το όνειρό τους, να μάθουν μια ξένη γλώσσα και διστάζουν. Το έχω ακούσει πάρα πολύ. Αλήθεια είναι αυτό και δεν πρέπει να αγνοούμε την τρίτη ηλικία. Εξάλλου αυξάνεται και ο μέσος όρος ζωής παγκοσμίως. Είναι μια πραγματικά υπέροχη άσκηση για τον εγκέφαλο, ακόμα και στην τρίτη ηλικία. Η διαφορά εδώ με τους μεγαλύτερους ανθρώπους και το πιο εντυπωσιακό έτσι που βλέπω εγώ είναι ότι ο εγκέφαλος, ας πούμε, 2-3χρονων παιδιών και στη λειτουργία αλλά ακόμα και μακροσκοπικά σε μια αξονική είναι ίδιος, δεν μπορείς να το ξεχωρίσεις. Οι εγκέφαλοι όμως δύο ανθρώπων 70 χρονών και στην ίδια χώρα και γείτονες να είναι και λειτουργικά αλλά ακόμα και μακροσκοπικά και σε μια αξονική έχουν απίστευτη διαφορά όταν τους βλέπεις. Wow. Ναι, δηλαδή άλλες περιοχές φαίνεται πιο ατροφικές σε κάθε άνθρωπο και αυτό έχει να κάνει ακριβώς με τον τρόπο που χρησιμοποιούμε τον εγκέφαλό μας και γι' αυτό το λόγο κάθε 70χρονος μπορεί να μάθει διαφορετικά. Το κοινό τους είναι ότι σίγουρα δεν έχουν την νευροπλαστικότητα ενός παιδιού, δεν μπορούν δηλαδή με την ίδια ευκολία να δημιουργήσουν μια νέα γνώση. Το καλό όμως είναι ότι έχουν ήδη ένα background, έχουν ήδη μια στερωμένη γνώση
και ο τρόπος που μαθαίνουν είναι αναζητώντας πρότυπα της μητρικής. Δηλαδή μαθαίνουν μέσα από τη μητρική τους γλώσσα μια καινούρια. Το οποίο είναι ένα πολύ σημαντικό πλεονέκτημα και βοήθημα και φυσικά μέσω της εμπειρίας τους. Δηλαδή μπορεί να μην κατακτήσουν τέλεια μια γλώσσα, δεν έχουν και το χρόνο ούτε ίσως και τη δυνατότητα, αλλά σίγουρα μπορούν να τη διατηρήσουν και να τη χρησιμοποιούν σε ένα καλό επίπεδο αν όντως μεθοδευμένα ασχοληθούν. Οπότε τα ωφέλη δεν εξαντλούνται σε καμία ηλικία. Πολύ σημαντικό. Στην ουσία, το να μαθαίνεις μια ξένη γλώσσα είναι σαν να κάνεις γυμναστική τον εγκέφαλό σου. Τον ενδυναμώνεις στα αδύναμά του σημεία. Ναι, και όπως κάνουμε γυμναστική και δυναμώνουμε τους μυς, έτσι και με όχι μόνο με τις γλώσσες, με οτιδήποτε Αυτό σου καταπιάνουμε. έλεγα, να μας δώσεις και άλλες συμβουλές να δυναμώσουμε τον εγκέφαλό μας. Δημιουργούμε συνάψεις, δημιουργούμε συνδέσεις. Όσο μαθαίνουμε μία γλώσσα, τόσο περισσότερες επικοινωνίες κάνει ο εγκέφαλός μας, τόσο περισσότερες περιοχές στρατολογούνται και απ' την άλλη, άμα το αφήσουμε, δηλαδή αυτό είναι η νευροπλαστικότητα, άμα την αφήσουμε μετά μια ξένη γλώσσα, αποδυναμώνονται αυτές οι συνδέσεις. Εξακολουθούν όμως πάντα να υπάρχουν και γι' αυτό το λόγο όταν μία γλώσσα την πιάσουμε ενώ την έχουμε αφήσει για κάποια χρόνια, θα μας είναι πολύ πιο εύκολο να φτάσουμε στο προηγούμενο επίπεδο από ότι να τη μάθουμε από την αρχή. Πολύ ενδιαφέρον. Μπράβο, Κωνσταντίνα, μου αρέσει πάρα πολύ έτσι πώς τα λες. Έχω εντυπωσιαστεί και από το λεξιλόγιο σου και την έκφρασή σου και από όλα. Τα ελληνικά καλά τα λέω. Μια χαρά τα λες και τα γαλλικά. Να προχωρήσουμε να κάνουμε ένα ρεζουμέ με τα ωφέλη της πολυγλωσσίας γενικά στον εγκέφαλο. Ας κάνουμε λοιπόν μια περίληψη με τα επιστημονικά ωφέλη της πολυγλωσσίας στον εγκέφαλο. Μμμ. Λοιπόν, καταρχάς σίγουρα βοηθάει έτσι στην ενίσχυση της εκτελεστικής λειτουργίας όπως λέμε, που αυτή είναι υπεύθυνη συνήθως ο μετωπίος λοβός. Τι σημαίνει αυτό έτσι απλά? Όταν χρησιμοποιούμε δύο γλώσσες μας βοηθάει πολύ να αναστείλουμε ή να έχουμε μια επιλεκτική προσοχή στα πράγματα. Δηλαδή να μπορούμε να κάνουμε το multitasking και να αναλάσουμε ας πούμε δραστηριότητες πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό είναι κάτι που οι πολύγλωσσοι το έχουν σε πολύ μεγαλύτερη κλίμακα από έναν άνθρωπο που μιλάει μία γλώσσα, γιατί η προσοχή τους επίσης είναι πάρα πολύ αυξημένη. Φυσικά και η συγκέντρωση έτσι ενδυναμώνεται πάρα πολύ από δύο γλώσσες και αυτό που λέμε είναι και η ενίσχυση της νευρονικής εφεδρείας. Αυτό είναι κάτι το οποίο έχει μακροπρόθεσμα ωφέλη με την έννοια ότι κάνουμε ένα στόκ, ας πούμε, στον εγκέφαλό μας γνώσεων και πληροφοριών και με τα χρόνια όσο προχωράει η εκφύλιση του εγκεφάλου, γιατί κάτι άλλο που πρέπει να ξέρουμε άσχημο, αλλά αυτή είναι η παραδοσιακή άποψη, είναι ότι ο εγκέφαλός μας γεννιέται με ένα συγκεκριμένο αριθμό νευρώνων. Αυτοί οι νευρώνες δυστυχώς δεν αντικαθιστώνται, πεθαίνουν σιγά σιγά με την ηλικία. Έχοντας όμως ένα καλό στόκ πληροφοριών και γνώσεων, διασφαλίζουμε ότι θα διατηρήσουμε για όσο το δυνατόν περισσότερο μπορούμε έναν υγιή και λειτουργικό εγκέφαλο. Και γι' αυτό το λόγο πολλοί λένε ότι η δίγλωση, πολλές μελέτες, παρουσιάσουν ως Alzheimer 4 με 5 χρόνια αργότερα από το μέσο όρο. Δεν είναι ότι δεν θα παρουσιάσουν, αλλά σίγουρα μπορούν να το επιβραδύνουν αυτό. Οπότε ένα είναι αυτό. Το δεύτερο φυσικά είναι ότι έχουμε μια πολύ καλύτερη αποκατάσταση και ανάκαμψη σε βλάβες που μπορεί να υποστεί ο εγκέφαλος. Παραδείγματος χάρη, σε ένα εγκεφαλικό επεισόδιο που μπορεί να συμβεί στην περιοχή του Μπροκά, όπως είπαμε, που είναι υπεύθυνη για το λόγο, πολλές μελέτες βλέπουν ότι η δίγλωση στη λογοθεραπεία που κάνουν για την αποκατάσταση, ενεργοποιώντας τα κυκλώματα της δεύτερης γλώσσας, μπορούν πολύ πιο εύκολα να πατήσουν και να ανακτήσουν σιγά σιγά το λόγο και της μητρικής τους. Και αυτό συμβαίνει γιατί έχουν επιστατευμένες πολλές περιοχές. Μπορεί να έχουν και στο δεξί ημισφαίρο, παραδείγματος χάρη, και ένα εγκεφαλικό στο αριστερό να μπορέσει πολύ πιο γρήγορα να λειτουργήσει, γιατί παίρνουν τη λειτουργία του δεξιού, που τις έχουν ήδη εγκατεστημένες λόγω της πολυγλωσσίας. Φυσικά μαθαίνουν πολύ πιο εύκολα και άλλα πράγματα, όχι μόνο γλώσσες, γιατί έχουν μια διευρυμένη νευροπλαστικότητα, μπορούν να μάθουν πιο εύκολα δραστηριότητες, ένα άθλημα και φυσικά και άλλες γλώσσες. Δηλαδή οι δίγλωσσοι μπορούν πολύ πιο εύκολα να μάθουν και τρίτη και τέταρτη και πέμπτη γλώσσα. Αυτά γενικά. Αυτό το ρεζουμέ είναι ότι πραγματικά δεν υπάρχει σωστή ή λάθος ηλικία. Το ωφέλη είναι πάντα εκεί, διαφορετικά για κάθε ηλικία.
και δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να ντρεπόμαστε να μάθουμε γλώσσα στα 50 μας, στα 60 μας, στα 70 μας. Σίγουρα είναι πάρα πολύ σημαντικό, πόσο μάλλον μας ευχαριστεί, γιατί σε μια τέτοια ηλικία θα το κάνουμε γιατί μας αρέσει. Δεν υπάρχει καλύτερος λόγος, νομίζω. Ακριβώς. Θέλω να σχολιάσω ότι επειδή το ακούω πολύ συχνά, τα δίγλωσσα παιδιά μπερδεύονται, αν είναι μύθος ή αλήθεια. Γιατί πρόσφατα το συζητούσα και με φίλους και με ψυχολόγους και με γονείς. Μύθος, θα πω, θεωρώ. Δεν ξέρω αν συμφωνείς. Θα Ε, συμφωνήσω, ναι. Ναι, δεν θεωρώ ότι ισχύει κάτι τέτοιο. Ίσα-ίσα οι έρευνες δείχνουν, τουλάχιστον οι πρόσφατες έρευνες δείχνουν ότι δεν υπάρχει καμία ένδειξη ότι η πολυγλωσσία προκαλεί μαξιακή καθυστέρηση και ότι αντιθέτως τα πολυγλωσσικά παιδιά αναπτύσσουν πιο ευέλικτες στρατηγικές σκέψεις, όπως μας εξήγησες και εσύ πριν λίγο με τις λειτουργίες του εγκεφάλου. Είναι και στα αυθόρμητα ίσως και σαν μικρά παιδιά που είναι δεν θα φιλτράρουν και θα κάνουν πολύ, πολύ εύκολα switch από τη μία στην άλλη γλώσσα και μπορεί να μπερδεύουν σε μια πρόταση δύο-τρεις γλώσσες. Όντως, αυτό ναι, σίγουρα θα συμβεί, Χέρια, όχι μπέρδευμα. αλλά αυτό θεωρώ ότι είναι φυσικό στάδιο ανάπτυξης. Δηλαδή, αλλήμον, άμα δεν κάνουν και τα παιδιά τέτοια λάθη, ποιος θα κάνει. Σχετικά με το ποια είναι η κατάλληλη ηλικία, δεν υπάρχει κατάλληλη ηλικία. Όποτε θέλει, μπορεί να μάθει μια ξένη γλώσσα. Αλλά όπω είπα και πριν, είμαι πολύ υπέρ του να ερχόμαστε σε επαφή από την μικρότερη ηλικία, από την πιο μικρή ηλικία, με ξένου ήχου. Τώρα, το αν θα μπούμε σε διαδικασία όντω να μάθουμε μια ξένη γλώσσα, μπορεί να γίνει και στα 5 και στα 6 και στα 10 και στα 35 και στα 60, όποτε θέλει καθένα. Και η αλήθεια είναι ότι έχω μαθητέ πραγματικά από 4 μέχρι 65 χρονών και μια χαρά μαθαίνουν όλοι. Θεωρώ ότι είναι πολύ μεγάλη νάρκη να βάλουμε στον εαυτό μας και να πούμε «Αχ, μεγάλωσα, δεν μπορώ να μάθω τώρα πια». Όλα γίνονται, απλά με διαφορετικό τρόπο. Είναι το πιο επίπονο σίγουρα όταν μαθαίνεις μια δηλαδή το βλέπουμε ότι, ας πούμε το βλέπω και εγώ από μένα, προσπαθώ να συγκεντρωθώ σε ένα ακουστικό γαλλικό, πραγματικά άμα ακούω γαλλικά για μία ώρα θα με πιάσει μετά πονοκέφαλος. Αυτός όμως ο πονοκέφαλος σημαίνει ότι ο εγκέφαλός μας είναι on fire, κάτι συνδέσει εκεί. Μπράβο, αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Θα δώσω ένα παράδειγμα. Αντίστοιχα, πώς πάμε στο γυμναστήριο, ας πούμε, και φτάνουμε σε ένα σημείο κοιλιακών ή τρεξίματος που δεν αντέχουμε άλλο πια. Θέλουμε να σταματήσουμε. Ναι, ναι, ναι. Ακριβώς το ίδιο πρέπει να παθαίνουμε και με τη γλώσσα. Να φτάνουμε σε ένα σημείο και να λέμε: Έχω εξαντληθεί, δεν καταλαβαίνω τίποτα, έχω κουραστεί. Για να πούμε ότι ναι, εγώ αύριο θα ξέρω λίγο καλύτερα αυτή τη γλώσσα. Γιατί τον έχω κουράσει τον εγκέφαλό μου, έχω φτάσει στο σημείο που δεν αντέχω πια. Και στα επόμενα θα πάει παραπέρα. Εκεί είναι που χτίζεται. Είναι Ναι, πολύ σημαντικό αυτό, γιατί οι άνθρωποι συνήθως εκείνοι που τα παρατάνε και λένε «Σταματάω, δεν πάει άλλο». Αλλά εκεί είναι που πρέπει να κάνεις υπομονή και να πεις «Ας ξεκουραστώ, την επόμενη μέρα θα ξαναδιαβάσω και πάλι και θα είναι και πιο εύκολα». Κάποιες συμβουλές πρακτικές για γενικά και για γονείς και για ενήλικες και για παιδιά, να προσπαθούμε να έχουμε μια καθημερινή επαφή με τη γλώσσα που μας ενδιαφέρει να μάθουμε, να μην φοβόμαστε οπωσδήποτε τα λάθη, να κάνουμε όσο περισσότερα λάθη μπορούμε πραγματικά, γιατί με το λάθος είναι που θα μάθουμε και θα μας μείνει και σε βάθος η γνώση, και να μην ξεχνάμε ότι ο στόχος μας είναι η επικοινωνία. Δεν είναι ούτε να πάρουμε βραβείο καλύτερης προφοράς, ούτε να πάρουμε βραβείο δεν έκανα κανένα γραμματικό λάθος. Και πραγματικά όλα αυτά είναι πολύ αστεία μπροστά στο δώρο της επικοινωνίας και το τι μπορεί να σου προσφέρει μια ξένη γλώσσα. Οπότε ας μπούμε σε αυτό το mindset και να πούμε κάθε φορά που μας δυσκολεύει κάτι, να δούμε μάλλον πόσο συναρπαστικό είναι το ότι πραγματικά το να μαθαίνεις μια ξένη γλώσσα δεν έχει τελειωμό, το ότι δεν έχει ταβάνι και το ότι πάντα θα συναντάς κάτι και θα εξελίσσεις τις ήδη υπάρχουσες γνώσεις σου. Και πόσο σημαντικό είναι γενικά η γλώσσα πέρα από την ίδια τη γλώσσα, ότι μας ανοίγει και δημιουργεί γέφυρες και συνδέσεις με όλο τον κόσμο, με άλλους πολιτισμούς, με άλλες χώρες. Και αυτό είναι ένα τεράστιο δώρο, ένα τεράστιο πλεονέκτημα, όχι μόνο για την καριέρα μας, αλλά για την ίδια την ιδιοσυγκρασία και τον τρόπο που βλέπουμε τον κόσμο. Όσο πιο πλούσιο λεξιλόγιο έχουμε, πόσο μάλλον σε πολλές γλώσσες, τόσο πιο πλούσιος είναι και ο εγκέφαλός μας στην κατανόηση αυτού του κόσμου. Υπάρχουν γλώσσες όπου δεν υπάρχει, για παράδειγμα, θαλασσί, μπλε, σκούρο μπλε, ανοιχτό μπλε. Υπάρχει μόνο μπλε. Φανταστείτε πόσο περιορισμένος είναι ο εγκέφαλος των χρηστών αυτών των γλωσσών και πόσο πιο πλούσιο εγκέφαλο έχουμε εμείς που στην ελληνική, ας πούμε, έχουμε πολλές αποχρώσεις του μπλε, είτε πόσο μάλλον αν ξέρουμε και κανένα δύο γλώσσες επιπλέον. Μας Να ανοίγει, πω πιστεύω, πολλά.
fun fact εδώ πέρα που μας λέγανε στο σχολείο ότι μέσα από μία γλώσσα και την προφορά μιας γλώσσας μπορείς να καταλάβεις ακόμα και το περιβάλλον που ζει ένας λαός. Ναι, Παραδείγματος χάρη, οι πιο βόρειες χώρες και οι γλώσσες τους, αν παρατηρήσουμε, έχουν πάρα πολλά σύμφωνα. μπράβο. Η γερμανική, Επειδή ας πούμε, η ολλανδική, ναι, επειδή έχει λόγω πολύ. του κρύου, για να μην ανοίγει το στόμα πολύ και μπαίνει το κρύο, είναι λίγο πιο κλειστό το στόμα όταν μιλάμε. Ενώ εμείς στα νότια δεν φοβόμαστε τίποτα. Εμείς είμαστε μόνο φασαρία εδώ Με πέρα. είχε εντυπωσιάσει πάρα πολύ όταν το είχα μάθει. Πολύ ωραίο. Υπάρχουν πολλές έρευνες για πολλές γλώσσες. Υπάρχουν άλλες γλώσσες που δεν υπάρχει πέρα από τον αριθμό 2, ας πούμε. Είναι το ένα και είναι και το 2. Και από εκεί και πέρα είναι τα πολλά. Α, Που όλο αυτό σου σχηματίζει πραγματικά τρομερά, νομίζω, τον τρόπο που αντιλαμβάνεσαι αυτόν τον κόσμο. Γι' αυτό θέλω να τονίσω πόσο σημαντικό είναι και πόσο πρέπει να εκτιμάμε τις γλώσσες και τη δικιά μας τη γλώσσα που είναι τόσο πλούσια, πέρα δηλαδή από τις άλλες. Η ελληνική θεωρώ ότι είναι πολύ πλούσια γλώσσα και μας προσφέρει ούτως ή άλλως πολύ καλή εξάσκηση του εγκεφάλου. Και να Είμαστε μην τυχεροί που ξεχνάμε, δεν χρειάστηκε να τη είμα- μάθουμε στα είμα- δεύτερη. είμαστε, Είμαστε τυχεροί που δεν χρειάστηκε να τη μάθουμε στα δεύτερη. αυτό ξαναπες το, σίγουρα είναι πολύ περιπλοκή. Και να κλείσουμε κιόλας και με μια φράση που μου αρέσει πάρα πολύ, ότι μια νέα γλώσσα είναι μια νέα ματιά στον κόσμο, αυτό που λέγαμε πριν. Πώς αντιλαμβανόμαστε και πώς βλέπουμε τον κόσμο γύρω μας. Επηρεάζει τον εγκέφαλό μας και τον τρόπο που σκεφτόμαστε. Τέλεια. Σε μένα χάρηκα πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εγώ Ελπίζω. χάρηκα, Κωνσταντίνα, και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα η κουβέντα που κάναμε σήμερα και σε ευχαριστούμε για την επιστημονική σου συμβολή στο θέμα αυτό. Ευχαριστώ και εγώ πολύ και εύχομαι να βοηθήσαμε με όσο είπαμε σήμερα. Και εδώ είμαστε Βέβαια. να ξανακάνουμε και άλλες συζητήσεις. Εννοείται, avec plaisir. Τα λέμε λοιπόν στο μάθημα. Au revoir. Bye. Γεια!